Καλησπέρα σας. Νόμιζα ότι θα διάβαζα, δεν είχα ειδοποιηθεί ακριβώς, αλλά θα τα πω απ' έξω χωρίς να έχω καν βοήθεια από monitor. Εάν μερικές φορές μοιάζει να βρίσκουμε στα εύκολα τη λύση σε ένα πρόβλημα, χωρίς πολύ κόπο, είναι διότι πολλές άλλες φορές πριν προσπαθήσαμε πολύ σε άλλα προβλήματα χωρίς να βρούμε αποτέλεσμα. Τώρα για τον τίτλο «Ένιγμα» έχω ένα μόνο σχόλιο. Πιστεύοντας ότι στη γλώσσα δεν πρέπει να υπάρχουν συνώνυμα. Συνώνυμα είναι το αποτέλεσμα μιας πολύ χαλαρής θεώρησης των λέξεων, αλλά η κάθε λέξη είναι χωριστή από τις άλλες, γιατί σε τελευταία ανάλυση έχει εξειδικευμένη λειτουργία μέσα στη συνεννόηση, και γι' αυτό στη δική μου τουλάχιστον συνείδηση είναι ελάχιστα τα συνώνυμα, και γι' αυτό δεν θα έλεγα το ένιγμα πρόβλημα. Ένιγμα είναι κατά κυριολεξία η περιγραφή ενός αντικειμένου, η οποία όμως δεν περιέχει το όνομα του αντικειμένου. Αυτό εξορισμού. Είναι δε η περιγραφή ελλειπτική επίτηδες, ώστε να αντιστοιχεί και σε περιγραφή άλλων αντικειμένων. Από αυτή την άποψη, νομίζω ότι ο τίτλος «Ένιγμα» οριακά ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλουμε εδώ, και περνάω στο θέμα μου, που είναι το άλυτο. Στα μαθηματικά είναι καλά γνωστό, υπάρχουν άλυτα προβλήματα. Το γνωρίζουν και οι γιατροί, ότι υπάρχουν και άλυτα ιατρικά προβλήματα. Αυτό το ξέρουν όλοι. Και επίσης και στη φυσική, το ακίνητο δεν έχει ακόμη βρεθεί, έστω και αν ακόμη και τώρα, κάθε τόσο κατατίθενται, καθελκύονται διάφορες προτάσεις με μεγάλη βεβαιότητα ότι αυτή τη φορά το βρήκαμε το ακίνητο. Και εν τέλει δεν είναι έτσι. Το ίδιο λοιπόν στην αρχιτεκτονική. Η διαφορά είναι ότι στην αρχιτεκτονική θεωρία και πράξη, ποτέ αυτοί που διδάσκουν το μάθημα στα διάφορα σχολεία, πανεπιστήμια, πολυτεχνία κλπ, δεν διανοούνται ότι στον ορισμό των προβλημάτων υπάρχει και μία περιοχή του άλυτου προβλήματος. Ο μαθηματικός το γνωρίζει, αλλά ο μαθηματικός είναι ένας περισσότερο συγκροτημένος επιστήμων που χρησιμοποιεί αξιώματα και καταστατικές αρχές που τουλάχιστον στην περιοχή της τέχνης απουσιάζουν. Και έτσι μένουμε με την αυταπάτη ότι τα προβλήματα όλα έχουν λύση. Επίσης, και για τους μαθηματικούς τους ίδιους ήταν πολύ δύσκολο να βρούνε την απάντηση στο άλυτο πρόβλημα. Χρειάστηκαν γενιές μαθηματικών. Σκεφτείτε ότι οι αρχαίοι δεν γνώριζαν ότι ο κύβος δεν διπλασιάζεται με τους κανόνες της ευκλήδιας γεωμετρίας, το περίφημο δίλιον πρόβλημα, ούτε βέβαια και ο κύκλος τετραγωνίζεται. Απ' την άλλη, έχουν μία χρησιμότητα αυτές οι προσπάθειες για προβλήματα εν αγνία του άλυτου αυτών, ότι αναπτύσσουν εν το μεταξύ τα επιστημονικά μέσα, τα εργαλεία, όπως τα λένε καμιά φορά σήμερα, και ούτε λίγο ούτε πολύ η γεωμετρία έφτασε σε αυτές τις υψηλές κατακτήσεις της από μία μάταια προσπάθεια να λυθούν 2-3 άλυτα προβλήματα από τους αρχαίους μαθηματικούς. Από αυτή την άποψη είναι χρήσιμα. Στην αρχιτεκτονική θα φέρω παραδείγματα άλυτων προβλημάτων, περισσότερο στην περιοχή του στοχασμού και της αναζήτησης ή των αποφάσεων. Μετά από διαγωνισμό επιλέγεται μία πρόταση αρχιτέκτονος για βάση μιας εκφώνησης και περιγραφής αρχιτεκτονικού προβλήματος για συγκεκριμένο οικόπεδο. Γίνεται το έργο, οι ενδιαφερόμενοι το κοιτάζουν, αναλογίζονται αυτό που είχε προταθεί από άλλους και δεν είναι σε θέση να καταλήξουν εάν εν τέλει αυτό που είχε προταθεί από άλλους μήπως ήταν καλύτερο από εκείνο που επελέγει. Υπάρχει μια δυσκολία. Το ένα το βλέπουμε μπροστά μας, με σάρκα και οστά έχει πραγματοποιηθεί, και το άλλο είναι ακόμη μια εικόνα στη μνήμη ή πάνω στα χαρτιά ή στην μελέτη ή σε ψηφιακό αποθηκευτικό μέσον. Δεν είναι ισοδύναμες αυτές οι δύο εικόνες. Η πραγματικότητα έχει μια δύναμη τεράστια, συγκρινόμενη με τις εικόνες και τις αναμνήσεις. Απ' την άλλη πλευρά όμως,
και οι αναμνήσεις και οι ασαφείς εικόνες της φαντασίας έχουν μια άλλη δύναμη, ιδίως αν αφορούν σε κάτι το οποίο θα μπορούσε να γίνει αλλά δεν έγινε. Έχουν μια σχέση με αυτό πλατωνικού έρωτος. Και πάντοτε στον άνθρωπο συμβαίνει αυτό, το άλλο, αυτό που εν τέλει δεν έγινε, αυτό που δεν επελέγει, να έχει μια ιδιαίτερη έλξη και γοητεία, που μερικές φορές καταραίει εάν εν τέλει κανείς καταφέρει να το φέρει σε ισότιμη σχέση με αυτό που ήδη υπάρχει. Δηλαδή αυτό που έχουμε, συχνά το εκτιμούμε λιγότερο από εκείνο που θα μπορούσαμε να έχουμε. Είναι η δύναμη, η καταφαντασίαν δύναμη του άλλου. Θα πω και το αστείο μου που πάντα αγαπώ, το ξέρετε όλοι άλλωστε, ότι η άλλη πλευρά του λόφου είναι καλύτερη. Η δική μου συμπλήρωση του αστείου είναι ανεξαρτήτως από ποιο μέρος κοιτάζουμε το λόφο. Τώρα, περνώντας στο... και αυτό νομίζω μπορεί κανείς να το αναπτύξει κι άλλο για το σχεδιασμό κτηρίων, θα περάσω σε ένα θέμα που είναι από την αρχαιότητα. Έχετε αρχαία μνημεία και θέλετε να τα αναστηλώσετε σώζοντας σε ρήπια. Το ένα είναι μια πραγματικότητα, το άλλο είναι μια πραγματικότητα που υπήρξε. Εάν το αναστηλώσετε, δεν έχετε το ερείπιο. Εάν το αναστηλώσετε, η ανάμνηση και η νοσταλγία του ερείπιου είναι κάτι μέσα σας και σας συνεχώς απασχολεί. Απασχολεί και την κοινωνία. Οι δημοσιογράφοι γράφουν γι' αυτό και βρίσκουν το λάθος. Το ίδιο συμβαίνει και με την ιστορία που είπα πριν, με το κτίριο που δεν έγινε ή που θα μπορούσε να είναι. Και ούτω καθεξής. Και συνήθως αυτοί οι οποίοι γράφουν το λάθος, το σχολιάζουν και το εντοπίζουν, δεν διανοούνται ότι διακατέχονται από αυτό το σύνδρομο της νοσταλγίας του άλλου. Ότι δεν μπορεί να είναι αντικειμενικοί όταν δημοσιογραφούν, δεν λέω για την περίπτωση που ούτως ή άλλως δεν είναι αντικειμενικοί, διότι συνειδητά κάτι άλλο εξυπηρετούν, αλλά λέω και όταν καλοπροαίρετα, ανεπηρέαστα, προσπαθούν από την καρδιά τους να γράψουν κάτι, η καρδιά τους εκείνη τη στιγμή λιγάκι τους εξαπατά, μια και δεν μπορεί να υπερβούν το δίλημα ανάμεσα στην πραγματικότητα και στην ανάμνηση και την νοσταλγία. Ακόμα πιο δύσκολο είναι το πρόβλημα όταν έχουμε, και θα σας πω συγκεκριμένο παράδειγμα, μνημείο το οποίο κατά την αρχαιότητα, κτίριο εννοώ, αρχιτεκτονικό έργο, το οποίο κατά την αρχαιότητα διαλύθηκε για να χρησιμοποιηθούν οι πέτρες του σε άλλο που ήταν πιο χρήσιμο και απαραίτητο. Παράδειγμα, ο ναός, ή μάλλον το χωρικό μνημείο του Νικίου, ναόσχημο μαρμάρινο κτίριο, πολύ σημαντικό, δίπλα στο Διονυσιακό θέατρο, που διαλύθηκε γύρω στο 300 σχεδόν μετά Χριστόν και οι πέτρες του χρησιμεύσαν στο κτίσιμο μιας πύλης που όλοι γνωρίζετε μπροστά από την Ακρόπολη, η ρωμαϊκή πύλη, η πύλη Μπελέ, από τον Γάλλο αρχαιολόγο που την ανακάλυψε πριν από 170 χρόνια σχεδόν. Το ερώτημα, οι πέτρες είναι εκεί, η μελέτη έδειξε μέσα από αυτές τις λεπτομέρειες των λιθών πώς ακριβώς ήταν το μνημείο προέλευσης του υλικού και θα μπορούσαμε κάλλιστα να ανακτήσουμε το μνημείο προέλευσης εάν πάρουμε αυτές τις πέτρες. Έστω και αν ήταν επιτρεπτό με το υπάρχον θεσμικό σύστημα, δηλαδή την νομοθεσία και τους καταστατικές κους χάρτες που διέπουν την μεταχείριση μνημείων, έστω και τότε θα έπρεπε κανείς να βρει απάντηση στο ερώτημα ποιο από τα δύο. Θα μπορούσε δηλαδή, γιατί το ένα από τα δύο θα υπάρξει, δηλαδή αυτό που είναι τώρα μπορεί να συνεχίσει να υπάρξει ή το άλλο που υπήρξε μπορεί να ξαναυπάρξει και αυτό που του πήρε τις πέτρες μπορεί και αυτό να υπάρχει αλλά σε αντίγραφο. Δηλαδή, να αντικαταστήσουμε τον λήπτη του υλικού με αντίγραφό του και ο δότης να ξαναπάρει πίσω τα κύτταρά του και τους ιστούς του, κάνω τον παραλληλισμό με τους δότες οργάνων, και να ξαναέρθει πίσω στη ζωή. Εκτός βέβαια από το πρόβλημα που θέτει ο φιλόσοφος της ιστορίας, ότι κάτι που πέθανε δεν μπορεί να έρθει πίσω στη ζωή, και αυτό ακόμη δεν είναι θέσφατο, υπάρχει το ερώτημα, ποιο από τα δύο.
θα μπορούσε μία απάντηση να είναι αυτό του οποίου η μορφή είναι αυτονόητη, δηλαδή που απορρέει από τους κανόνες, συντακτικούς τύπους της αρχιτεκτονικής, επειδή είναι πιο σίγουρο, αυτό θα γίνει σε αντίγραφο, και το άλλο το οποίο ήταν όχι κανονικό, με ελεύθερη χρήση του υλικού και επομένως απρόβλεπτη χρήση, θα έπρεπε αυτό να μείνει στην αυθεντική του τωρινή κατάσταση, επειδή θα ήταν απρόβλεπτη η μορφή του ούτως ή άλλως. Και έτσι, σε αυτή την περίπτωση, θα μπορούσαμε να ανακτήσουμε τον Δότη, το αυθεντικό αρχικό μνημείο δίπλα στο Διονυσιακό Θέατρο, με αντίγραφα των λίθων του, παρηγμένα από όλους τους λίθους που βρίσκονται στο ρωμαϊκό νεότερο κατασκεύασμα. Δεν είναι δυνατόν, ωστόσο, στο ίδιο μέρος να υπάρξουν και τα δύο. Είτε μιλάμε, βέβαια το πρόβλημα είναι γενικότερο και αφορά περίπου στα πάντα, σε ό,τι αποφασίζουμε κάθε ημέρα. Διανύουμε περίεργες διαδρομές στο λαβύρινθο του χρόνου και κάθε φορά που ανοίγουμε μια πόρτα και περνάμε στο επόμενο δωμάτιο, άλλες κλείνουν πίσω. Ή άλλες πόρτες που ήταν δίπλα σε αυτήν που επιλέξαμε, δεν θα χρησιμοποιηθούν πια. Και πάντα σε όλη μας τη ζωή έχουμε αυτό το ερώτημα. Και αν όχι αυτή η πόρτα, αλλά η άλλη, η διπλανή, αριστερά-δεξιά, είναι έτσι η φύση του προβλήματος για όλα τα πράγματα. Στα κτίρια όμως είναι κάτι επιπλέον. Τα κτίρια, εν αντιθέσει προς τα όλα τα άλλα αγαθά, είναι ακίνητα. Και στα ακίνητα ισχύουν ιδιαίτεροι περιορισμοί που γνωρίζει βέβαια και ο νομικός. Δηλαδή, στον ίδιο τόπο και στον ίδιο χρόνο δεν μπορεί να υπάρξουν ταυτοχρόνως δύο δυνητικά κτίρια. Ένα από τα δύο μόνο κάθε φορά χωράει εκεί. Έτσι είναι με τα κτίρια. Κάτι άλλο που συμβαίνει με τα κτίρια και δεν συμβαίνει με τα άλλα αγαθά που κατά κανόνα απαξιώνονται από την χρήση, είναι ότι η αξία τους, και εννοώ και του οικοπαίδου, σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι ανεξάρτητη από ενέργειες του ιδιοκτήτη. Εδώ έχουμε διαφορά με το χωράφι. Η χρηστική αξία ενός χωραφιού εξαρτάται από το πόσο καλλιεργείται από αυτόν που το κατέχει, πόσο το σκάβει, το οργώνει, το σπέρνει και το θερίζει. Και επίσης, η χρηστική αξία ενός χωραφιού δεν έχει καμία επίδραση στη χρηστική αξία ενός διπλανού χωραφιού. Στα κτίρια αντιθέτως, μπορεί κανείς ή στο οικόπεδο ή στο κτίριο, ασχέτως αν το επιμελείται ή το παραμελεί, μπορεί να καρπώνεται από υπεραξία που παράγεται από εργασία άλλων, των γειτόνων. Οι γείτονες πράττουν, δημιουργούν στα δικά τους και αυτό ανεβάζει την αξία άλλων υπέριξ, από την οποία καρπούνται και οι άλλοι χωρίς οι ίδιοι να εργάζονται. Αυτό πολύ δύσκολα γίνεται με άλλα αντικείμενα στη ζωή. Είναι μια ιδιοτροπία των κτηρίων. Έτσι, έχουμε και εδώ ένα άλυτο πρόβλημα που έρχεται σε σύγκρουση με έννοιες ηθικής και δικαιοσύνης. Και έτσι κλείνω με το τελευταίο μου παράδειγμα άλυτου προβλήματος, που είναι στη φύση. Κτίσιμο σε κάποια ερημική τοποθεσία, η οποία μας προσκαλεί, θέλουμε να την απολαύσουμε, είναι περιζήτητο το μέρος, έχει κάλλη φυσικά και όλοι φαντάζονται, ονειρεύονται τι ωραία θα ήταν εκεί, να ζουν εκεί. Πρώτον, ως ένα σημείο μπορεί να το καταφέρουν αν έχουν τα χρήματα και τον κατάλληλο αρχιτέκτονα, αλλά εάν έρθει ένας δεύτερος ή τρίτος για να κτίσει και εκείνος εκεί, έχει ήδη αλλαγμένα δεδομένα. Δεν ισχύουν τα αρχικά δεδομένα. Και επίσης, εδώ ισχύουν πάλι όσα είπα και πριν για το γενικότερο ζήτημα του πώς θα ήταν το τοπίο χωρίς το νέο κτίριο σε αυτό. Στην πραγματικότητα, το πρόβλημα είναι άλυτο, διότι συγκρίνουμε κάτι που υπάρχει, που έχει τη δύναμη της ύπαρξής του, της πραγματικότητας, με μία εικόνα, η οποία μερικές φορές είναι προσιτή σε ολίγους, οι οποίοι με τη φαντασία μαντεύουν τι ήταν πριν. Επίσης, ισχύει για εκείνους που ζουν στη συγκεκριμένη εποχή. Για αυτούς που έρχονται, που θα γεννηθούν μετά, δεν υπάρχει καν η εικόνα που διακυβεύτηκε. Αρχίζουν να μετράνε
τα δεδομένα από τη, με αυτά που ήδη υπάρχουν την ώρα που έρχονται στον κόσμο. Εάν όμως τυχαίνει ως μελετητές και παρατηρητές με τη βοήθεια βιβλίων και παλιών φωτογραφιών ή ακόμη και της φαντασίας και της διάνοιας να μαντεύουν τι ήταν πριν, ακόμη και έτσι υπάρχει ένα πρόβλημα σύγκρισης της πραγματικότητας με την εικόνα και με την φαντασία. Έτσι είμαστε μπροστά σε άλλη τα προβλήματα και αυτό το ζήτημα της απόλαυσης είναι το γενικότερο, της απόλαυσης γενικότερα ενός αγαθού, το οποίο είναι μοναδικό και γι' αυτό όλοι θέλουν να το πλησιάσουν. Είναι εκεί που λέγεται σκοτώνουμε αυτό που αγαπάμε. Η αγάπη μας σκοτώνει το αντικείμενο, το αντικείμενό της. Άλλη το πρόβλημα, μάλλον. Δείτε ένα ωραίο μέρος, αυτά τα περίφημα ηλιοβασιλέματα στη Σαντορίνη. Μαζεύονται 100 άνθρωποι εκεί για να δουν το περίφημο ηλιοβασίλεμα και μπορεί μερικοί από αυτούς να πούν, μα τι ήταν αυτό, μα δεν άξιζε τίποτα αυτό. Ήταν ένα χάος, μια κατάσταση, μια κακομοιριά. Μα τι μας έχουν πει. Και δεν συνειδητοποίησαν ότι το πρόβλημα το οποίο τους ενόχλησε, οι ίδιοι το δημιούργησαν δια της παρουσίας τους. Είναι αυτό που γενικώς λέγεται ότι η παρατηρησιακή διαδικασία, το ξέρουμε από τη φυσική, η Χάιζενμπεργκ, η απροσδιοριστή, η αρχή της απροσδιοριστίας, η ίδια η διαδικασία της παρατήρησης επηρεάζει το παρατηρούμενο φαινόμενο. Για να μην σας φέρω και το άλλο παράδειγμα, οι δίτες που φέρουν από πολύ μεγάλα βάθη το Νταντέλιον, από 3 χιλιόμετρα βάθος, το οποίο είναι ένα υπέροχο πλάσμα και που έχει και χρώματα. Κάθε προσπάθεια να δεις τα χρώματα που προϋποθέτει φωτισμό, τα καταστρέφει αυτομάτως. Έτσι, έχουμε πάλι ένα άλλο το πρόβλημα, με την επιθυμία μας να ξεπεράσουμε τα αληθινά όρια της πραγματικότητας ή τα αληθινά όρια που θέτει η υποχρέωση μας να ζούμε αρμονικά με τους άλλους και γι' αυτά μας μίλησε ο κύριος Στασόπουλος στην αρχή αυτής της ενότητας και θα έλεγα ότι μου έκαναν βαθύτατη εντύπωση ακριβώς όπως τα εξέθεσε. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Thank you.